Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, ναι, συμφωνώ με τους προηγούμενους ομιλητές και μόνο που γίνεται αυτή η εκδήλωση και μόνο που θα ξεκινήσουμε μια μεγαλύτερη ακόμα προσπάθεια μαζί με όλες τις μαχόμενες δυνάμεις να σηκώσει ανάστημα το λαϊκό εργατικό κίνημα και στην περιοχή αυτή κόντρα στα επιχειρηματικά συμφέροντα, κόντρα στην επιδρομή του κεφαλαίου, στους τραμπουκισμούς και στην επιβολή του νόμου του κεφαλαίου με πυρ και σίδερο που λέμε, και μπορεί αυτό να γίνει, λοιπόν αυτό σηματοδοτεί η σημερινή μας εκδήλωση και αυτή είναι η δέσμευση την οποία αναλαμβάνουμε όλες οι δυνάμεις της Ανταρσία μέσα στο μαζικό κίνημα μαζί με άλλες μαχόμενες δυνάμεις που θα κάνουμε συγκεκριμένες τοποθετήσεις και πρωτοβουλίες. Και να μην το ξεχνάμε, σε αυτόν τον τόπο ο λαός μας έχει σηκώσει το ανάστημά του στους φασίστες, στους τραμπούκους, έχει σηκώσει το ανάστημά μας στους ιδιωτικούς στρατούς του κεφαλαίου, του εφοπλιστικού, του κατασκευαστικού κατά καιρούς, έχει σηκώσει το ανάστημά του και εδώ σε αυτή τη Φιλαδέλφια, θα το σηκώσει και πάλι το ανάστημά του, αρκεί να πάρουμε την ευθύνη όλοι όσοι αναφερόμαστε στη μαχόμενη αριστερά. Εμείς αυτή την ευθύνη την αναλαμβάνουμε. Που αυτό το καυτό, κρίσιμο πρόβλημα για τη ζωή των κατοίκων της περιοχής, για τη ζωή των παιδιών μας, για τη ζωή και το μέλλον αυτής της γειτονιάς που έχει δώσει μάχες και αγώνα για να υπάρχει ένα καλύτερο περιβάλλον ζωής, για να υπάρχουν καλύτερες συνθήκες εργασιακές και άλλες ζωής των εργαζομένων. Λοιπόν, σε αυτή την περίοδο το πρόβλημα αυτό εντάσσεται σε μια συνολική στρατηγικού χαρακτήρα επίθεση που κάνει το κεφάλαιο και η κυβέρνηση. Ο Τσίπρας στη συνέντευξή του προχτές σε τηλεοπτικό κανάλι προμηνύει υπογραφή ουσιαστικά των μέτρων τα οποία είναι οι προδιαγραφές και το πλαίσιο του 4ου μνημονίου στα εργασιακά, στις ιδιωτικοποιήσεις, αυτά που είπε ο σύντροφος ο Γιώργος προηγουμένως. Ο Τσίπρας εξαγγέλει ανάπτυξη, υποδέχεται επενδυτές, Κινέζους επενδυτές, το Σαββίδι, τους επενδυτές στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και κομπάζει γι' αυτό. Μέσα στους επενδυτές είναι ο Μελισσανίδης, είναι ο Σαββίδης, είναι ο Μαρινάκης, είναι αυτοί οι οποίοι επιχειρούν να ισοπεδώσουν το δημόσιο, να κατακτήσουν και να ισοπεδώσουν το δημόσιο χώρο. Και σε αυτό το ζήτημα φαίνεται ποια ανάπτυξη προαναγγέλει η κυβέρνηση εξυπηρετώντας την πολιτική του κεφαλαίου. Όλης της αριστεράς. Να ξεφύγει από αυτή τη μιζέρια της διαπραγμάτευσης της κοινωνικής καταστροφής. Πόσο λιγότερο θα καταστραφούμε, διότι αυτό δεν έχει επιστροφή. Φάνηκε με το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ. Οι αυταπάτες κατέρευσαν ακόμα και των πιο καλόπιστων που περίμεναν ότι κάποιο παράλληλο πρόγραμμα, κάποια αντίσταση θα κάνει. Λοιπόν, αυτό το πρόβλημα σήμερα. Αυτό τίθεται σήμερα και στο λαϊκό εργατικό κίνημα και στις περιπτώσεις του δημοσίου χώρου. Δεν διαπραγματευόμαστε το ρυθμό καταστροφής και κατάκτησής του και εκμετάλλευσής του από το κεφάλαιο. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι δύναμη που εξυπηρετεί την αστική πολιτική και αυτός είναι ο λόγος, και να μην παρεξηγούμαστε όταν λέμε ότι δεν κατεβαίνουμε με το ΣΥΡΙΖΑ, σαν ΣΥΡΙΖΑ εννοώ, όχι με το λαό που ξεμπλέκει από το ΣΥΡΙΖΑ, δεν κατεβαίνουμε σε κινητοποιήσεις με τον ΣΥΡΙΖΑ. Κατεβαίνουμε σε κινητοποιήσεις μαζί με μαχόμενες δυνάμεις που κινούνται σε μια λογική σύγκρουσης, σε μια λογική μάχης και επιχειρούμε να διαμορφώσουμε ένα τέτοιο πλαίσιο. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, συντρόφισσες και σύντροφοι, την ώρα που αυτή τη στιγμή γίνεται η εκδήλωση, συνεχίζεται έξω η απόπειρα, όχι απλώς παρεμπόδισης, αλλά η απόπειρα πάλι τραμπούκικων ενεργειών, και αυτό συμβαίνει βέβαια από τον επίσημο ή τον ανεπίσημο, αν θέλετε, όπως λένε οι ανακοινώσεις, στρατό του Μελισσανίδη και των άλλων, αλλά σε αυτό έχει σοβαρή πολιτική ευθύνη η κυβέρνηση και οι αρμόδιες αρχές
τα αρμόδια υπουργεία, τα οποία έχουν δώσει αέρα όταν μέσα στο Πάσχα καλύπτουν την πολιτική, με πολιτική απόφαση, με κυβερνητική απόφαση και στη συνέχεια με απόφαση της Βουλής το σχέδιο Μελισσανίδη. Είναι φανερό ότι δίνουν αέρα στα πανιά να χτυπήσουν κάθε αντίσταση σε αυτά τα σχέδια. Είναι σοβαρή πολιτική ευθύνη. Και από το βήμα αυτό καλούμε το λαό, τους εργαζόμενους, τη μαχόμενη αριστερά να αντισταθεί και στο σχέδιο εκφασισμού, αντιδραστικής επέλασης και δημιουργίας συνθηκών επιβολής σε αυτόν τον τόπο και στους άλλους τόπους για να περάσουν τα επιχειρηματικά σχέδια. Καταγγέλνουμε την κυβερνητική πολιτική γιατί έχει ευθύνη και στην ουσία της πολιτικής της, έχει ευθύνη και στην ανοχή και στο παιχνίδι που παίζει με αυτές τις δυνάμεις, την ακροδεξιά, τους χρυσαυγίτες και τους στρατούς των επιχειρηματικών συμφερόντων. Δεν είμαστε στα καλύτερά μας στο εργατικό κίνημα και στην αριστερά. Ωστόσο έχουμε βαθιά πεποίθηση ότι είναι ανεξάρτητες οι δυνάμεις του λαού μας. Είναι ανεξάρτητες οι δυνάμεις της εργατικής τάξης. Το ζητούμενο είναι να υπάρξουν τέτοιες πρωτοβουλίες, τέτοιες κινήσεις και στο κίνημα και στην αριστερά που θα οδηγήσουν σε μια αντιστροφή της κατάστασης. Λοιπόν, η σημερινή κίνηση και όσα θα ακολουθήσουν μπορεί να συμβάλλει σε αυτή την κατεύθυνση. Σας καλούμε να παλέψουμε όλοι μαζί σε μια τέτοια γραμμή. Ευχαριστώ.